Στις Μητροπόλεις της Ευρώπης φυλακή, τα αφεντικά επιχειρούν να πνίξουν κάθε φωνή που αντιμάχεται την εξουσία τους, ενώ ο πολιτισμός της εμπορευματοποίησης τείνει να αλώσει κάθε κομμάτι γης. Μέσα σε αυτή την ασφικτική πραγματικότητα, οι κατηλημμένοι κοινωνικοπολιτικοί χώροι, ως ορατά σημεία αντίστασης, ως φορείς έμπρακτης απαξίωσης του κόσμου της εξουσίας, του κέρδους, της ιδιοκτησίας, της διαμεσολάβησης των κοινωνικών αναγκών, βρίσκονται αντιμέτωποι με την επιθετικότητα της καταστολής και της κερδοσκοπικής εκμετάλλευσης. Το Ungdomshuset, σπίτι νεολαίας, υπήρξε ένας πολιτικός και πολιτιστικός χώρος που δημιουργήθηκε το 1982 στην Κοπενχάγη, όταν ο Δήμος αναγκάστηκε να παραχωρήσει το κτίριο της οδού Jagtvej 69 στο κίνημα των καταλήψεων, στο οποίο συμμετείχαν αναρχικοί, αντιεξουσιαστές, αριστεροί, αυτόνομοι, ακόμα και πολιτικά ανένταχτοι. Αυτή η υποχώρηση από την πλευρά του Δήμου ήρθε μετά από 2 χρόνια δυναμικών κινητοποιήσεων, με αιχμή τη δημιουργία ενός αυτοοργανωμένου χώρου νεολαίας. Μέσα από πολιτικές, κοινωνικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις, συζητήσεις, συναυλίες, θεατρικές παραστάσεις, διακίνηση έντυπου υλικού αντιπληροφόρησης, καθώς και παρεμβάσεις στο δρόμο, το Ungdomshuset αποτέλεσε για 24 χρόνια ένα ζωντανό σημείο αναφοράς στην Κοπενχάγη για όσους ασφικτιούν στον πολιτισμό της εξουσίας, του κέρδους και της εξατομίκευσης. Το κτίριο που στεγαζόταν η κατάληψη χτίστηκε το 1898 με χρήματα που συνέλεξαν εργάτες για να χρησιμοποιηθεί ως κοινωνικό κέντρο και αποτέλεσε ένα χώρο συνδεδεμένο με την ιστορία των κοινωνικών και ταξικών αγώνων. Στο σπίτι του λαού, όπως ονομάστηκε από τους εργάτες, πραγματοποιήθηκε το 1910 το πρώτο Διεθνές Σοσιαλιστικό Συνέδριο Γυναικών, που αποφάσισε την καθιέρωση της 8ης Μάρτη ως Παγκόσμιας ημέρας της γυναίκας, με τη συμμετοχή της Ρόζα Λούξεμπουργκ, της Κλάρα Τσέτκιν και της Αλεξάνδρα Κολοντάι. Το 1919 εκεί οργανώθηκε και από εκεί ξεκίνησε η διαδήλωση συνδικαλιστών εργατών που επιτέθηκε στο χρηματιστήριο της Κοπενχάγης, μένοντας γνωστή ως η εισβολή στο χρηματιστήριο. Σε πλήρη εναρμόνιση με την ευρύτερη κατασταλτική πολιτική που ασκείται σε βάρος των καταλήψεων στις ευρωπαϊκές Μητροπόλεις, ο Δήμος βρίσκει αφορμή το 1996, όταν ξεσπά μια φωτιά στον πρώτο όροφο του κτηρίου, να ασκήσει μια σειρά από πιέσεις στους καταληψίες με στόχο την εκδίωξή τους. Το 1999, ο Δήμος προωθεί το κτίριο προς πώληση, γεγονός που ξεσηκώνει την αντίδραση των καταληψιών.
Det bliver så sagt over højttalervognen, at folk de skal være opmærksomme på den her transit, og de her folk eller uroer, som meget gerne vil informere. Efter 2 timer blev de første pirater anholdt af 5 politibetjente i en gummibåd. Og for få minutter siden har skottet. For kort tid siden blev TV-avisen afbrudt af en gruppe aktivister, der trængte ind i Danmarks Radios studie. Formålet var åbenbart at protestere mod lukningen af ungdomshuset på Jagtvej. Aktivisterne stoppede udsendelsen og skrev slagord om ungdomshuset på væggene, og Danmarks Radio var nødt til at sende et nødprogram. Autonome har tidligere besat det nedlagte Dals varehus og har bebudt andre. Το κτίριο πωλείται το 2000 σε μια εταιρεία που λέγεται Human AS. Το 2001 η εταιρεία περνάει στην ιδιοκτησία της χριστιανικής σέχτας Φάντερ Χούσετ, που σημαίνει σπίτι του πατέρα. Η σέχτα ασκεί διώξεις σε βάρος της κατάληψης με σκοπό την εκένωση του κτηρίου. Στις 31 Δεκέμβρη του 2001, περίπου 50 μέλη της σέχτας εισβάλλουν στο κτίριο που είναι προς στιγμήν άδειο, αλλά οι καταληψίες μαζί με αλληλέγγυους το ανακαταλαμβάνουν.
Οι δύο δίκες που γίνονται για αυτή την υπόθεση, το 2003 και το 2006, καταλήγουν στις 28 Αυγούστου του 2006 σε τελεσίδικη δικαστική απόφαση, σύμφωνα με την οποία οι ιδιοκτήτες δικαιούνται να κάνουν έξωση στους καταληψίες. Στις 22 με 24 Σεπτέμβρη 2006, η κατάληψη διοργανώνει τριήμερο εκδηλώσεων. Στις 23 Σεπτέμβρη πραγματοποιείται διαδήλωση αλληλεγγύης στους δρόμους της Κοπενχάγης με τη συμμετοχή 3.000 ατόμων. Το τριήμερο κλείνει με μια πορεία πάρτι δρόμου με κεντρικό σύνθημα «Αν πάρουν το σπίτι μας, θα πάρουμε ολόκληρη την πόλη», όπου συμμετέχουν γύρω στα 1.000 άτομα. Η αστυνομία είναι προκλητική. Αρχικά εμποδίζει τον κόσμο να κατευθυνθεί προς το κέντρο της πόλης, ενώ αργότερα επιτίθεται και προσπαθώντας να εγκλωβίσει ένα μέρος των διαδηλωτών, πραγματοποιεί μαζικές συλλήψεις. Γίνονται συμπλοκές και συγκρούσεις με τους μπάτσους, ενώ οι συλληφθέντες φτάνουν τους 263. Σε 250 περίπου από αυτούς απαγγέλλονται κατηγορίες και αφήνονται ελεύθεροι. Στα μέσα του Οκτώβρη, οι καταληψίες θα ειδοποιηθούν εγγράφως ότι πρέπει να εγκαταλείψουν το χώρο μέχρι τις 9 το πρωί της 14ης Δεκέμβρη 2006. Όσο όμως ο κλειός της καταστολής φύγει γύρω από το Ungdomshuset, η αποφασιστικότητα των καταληψιών να υπερασπίσουν το χώρο τους μεγαλώνει. Αντιμετωπίζουμε μια απειλή για την ύπαρξη του Ungdomshuset μεγαλύτερη από ποτέ. Οι πολιτικοί πούλησαν τον πολιτικό και πολιτιστικό μας χώρο σε μια δεξιά χριστιανική σέχτα. Οι πολιτικοί φέρουν την ευθύνη, το νομικό σύστημα δεν αποτελεί διέξοδο και η αστυνομία έρχεται. Δεν έχουμε επιλογή. Πρέπει να υπερασπίσουμε αυτό που μας πήρε 24 χρόνια να δημιουργήσουμε. Το Ungdomshuset θα μείνει. Ας εκενώσουν το Δημαρχείο. 9 Νοέμβρη 2006, κατάληψη Ungdomshuset. Στις 26 Νοέμβρη, 83 διαδηλωτές συλλαμβάνονται βία κατά τη διάρκεια παρέμβασης που πραγματοποιείται έξω από την έδρα της Faderhuset σε προάστιο της Κοπενχάγης. Men det er en voldsom underdrivelse ifølge talsfolk fra Ungdomshuset. Talsfolkene siger til TV-avisen, at demonstranterne fik regulære tæv. Εν ώψη ενός εξαημέρου δράσης που οργανώνεται από το Ungdomshuset στις 12 με 17 Δεκέμβρη με κεντρικό σύνθημα «Η τελική μάχη», η αστυνομία αποφασίζει να κρατήσει την ημερομηνία της εκένωσης μυστική. Κορυφαίες στιγμές του εξαημέρου είναι η διαδήλωση 4.000 ατόμων στις 14 Δεκέμβρη στο κέντρο της Κοπενχάγης, η οποία οργανώνεται από μια ομάδα πολιτών που δημιουργήθηκε για να υποστηρίξει τον αγώνα της συλλογικότητας των καταληψιών, καθώς και οι συγκρούσεις που ξεσπούν στις 16 Δεκέμβρη, όταν η αστυνομία επιτίθεται σε διαδήλωση 1.000 αλληλέγγυων και καταληψιών. Η αστυνομία συλλαμβάνει 273 άτομα, οι διεθνείς αλληλέγγυοι απελάβνονται και σε 20 από αυτούς
Επιβάλλεται απαγόρευση εισόδου στη χώρα, ενώ 4 από τους συλληφθέντες παρέμειναν στη φυλακή για περισσότερους από 2 μήνες. Στις 21 Δεκέμβρη, οι καταληψίες στέλνουν διεθνές μήνυμα σε όσους ήρθαν να πολεμήσουν, σε όσους θα έρθουν και σε όσους κάνουν πράξεις αλληλεγγύης στις χώρες τους. Στις διεθνείς ταξιαρχίες. Ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ όταν σας χρειαστήκαμε. Θεωρούμε τους εαυτούς μας πολύ τυχερούς που έχουμε μια τόσο μεγάλη οικογένεια. Εδώ και ένα πολύ μεγάλο διάστημα προσπαθήσαμε να διαπραγματευτούμε με τους πολιτικούς, να ανοίξουμε διάλογο και να οργανώσουμε ειρηνικές διαδηλώσεις. Αντιμετωπίσαμε ψέματα, άγνοια, αστυνομική βία, συλλήψεις, φυλάκιση και μια επικείμενη έξωση. Μας βοηθήσατε να δείξουμε στους πολιτικούς ότι εμείς σε αντίθεση με αυτούς δεν λέμε μαλακίες και δεν εξαγγέλουμε ψεύτικες υποσχέσεις. Είχε υποθεί ότι ήμασταν διατεθειμένοι να παλέψουμε για αυτό το σπίτι και τώρα φαίνεται ότι τελικά άρχισαν να καταλαβαίνουν ότι η επικείμενη εκένωση δεν θα είναι ειρηνική. Η αστυνομία έμαθε ότι το είδος μας δεν υποτάσσεται με τη βία. Όση κτηνοδία και αν δείξουν, δεν θα μας αναγκάσουν να χάσουμε τη μαχητικότητά μας, ούτε για μια στιγμή. Λυπούμαστε που μερικοί από εσάς χτυπήσατε, που φυλακιστήκατε και απελαθήκατε. Η φυλάκιση ανθρώπων που γνωρίζουν την αξία της ελευθερίας είναι όντως μεγάλο τίμημα. Αλλά κάνατε με τη δύναμή σας, το αίμα σας και την ανυπακοή σας στο Ungdomshuset σπίτι σας και όποτε ξαναγυρίσετε θα είστε καλοδεχούμενοι. Σε όσους έχουν οργανώσει δράσεις αλληλεγγύης, πορείες και συναυλίες στις κοινότητές σας, σας ευχαριστούμε. Μας δίνετε κουράγιο για να συνεχίσουμε να πολεμάμε. Είμαστε περήφανοι που ανήκουμε σε ένα δίκτυο που έχει ακόμα το θάρρος να αντιστέκεται στην εξουσιαστική ελίτ. Θα τα πούμε στα οδοφράγματα. Το Ungdomshuset δεν θα παραδοθεί ποτέ. Det stærker os selv. Vi kom uniformen for en kristelse. Vi prøver at tæske, sparke os ned. Men ungdomshuset bliver uanset, hvad I siger. Vi kan så og så, men vi bliver flere og flere, der siger ungdomshuset bliver. Skam jer i hellige, der prædiker om Gud. Alt imens I sender stormtropper ud. Vi giver jer skud. Fanden i vold for vores tro. Det er sammenhold. Vores bønner går til veganermad. Vi siger nej til stopper og fremmede had. For ungdomshuset bliver uanset, hvad vi siger. De kan slå og slå, men vi bliver flere og flere, der siger ungdomshuset bliver. Sammen ungdomshuset skaber rammen. Fotografere folk med køben. Homo, power, punk og skam. Anarkisme, feminisme, aktivisme. Det er stammen. Ung og gammel, side om side i kamp for denne sag. Vi bliver stærkere dag for dag. Στις 13 Γενάρη, 600 περίπου αναρχικοί, αντιεξουσιαστές και νεολαίοι, μετά από μια διαδήλωση για περισσότερους ελεύθερους χώρους, καταλαμβάνουν ένα κτίριο με σκοπό να το χρησιμοποιήσουν ως κοινωνικό κέντρο. Κατά την προσπάθειά τους να σπάσουν τον αστυνομικό κλειό που επιχειρούσε να τους αποτρέψει, ένας σύντροφος συλλαμβάνεται και κρατείται για 2 εβδομάδες. Η νέα αυτή κατάληψη εκενώνεται τελικά στις 15 Γενάρη και κατά την εκένωσή της η αστυνομία πραγματοποιεί 94 προσαγωγές. Την 1η Μάρτη του 2007, στις 7 το πρωί, η κατάληψη δέχεται επίθεση της αστυνομίας με τη συνδρομή ειδικών αντιτρομοκρατικών δυνάμεων, με αποτέλεσμα τη βίαιη εκένωσή της. Μετά τις συγκρούσεις της 16ης Δεκέμβρη, οι πολιτικοί επιχείρησαν να προσεγγίσουν ξανά τους καταληψίες με στόχο την εκτόνωση της κατάστασης και την έβρεση μιας συμβιβαστικής λύσης.
Έτσι, στα τέλη Γενάρη, η δήμαρχος της Κοπενχάγης συνιστά στους καταληψίες την αγορά ενός νέου κτηρίου με τα χρήματα που είχε συγκεντρώσει η οργάνωση Jagd Vai 69, που συστάθηκε από παλιούς καταληψίες και υποστηρικτές της κατάληψης για να εξαγοράσει το κτίριο από τη Φάντερ Χούσετ. Η χριστιανική σέχτα είχε αρνηθεί κατ' επανάληψη να πουλήσει το κτίριο. Οι καταληψίες απορρίπτουν την πρόταση της Δημάρχου, απαντώντας πως δεν θα μετακινηθούν σε άλλο χώρο, παρά μόνο αν ισχύσουν οι ίδιοι όροι με τους οποίους είχε παραχωρηθεί το Ungdomshusset από το Δήμο στην πρώτη γενιά των καταληψιών του κτηρίου το 1982. Συνάπτοντας δηλαδή ένα απαραβίαστο συμβόλαιο, σύμφωνα με το οποίο ο Δήμος θα διαθέτει ένα χώρο δωρεάν για πάντα. Και ενώ στις αρχές του Φλεβάρι είχε αρχίσει να συγκεντρώνεται μεγάλος αριθμός αστυνομικών στην Κοπενχάγη, προμηνύοντας ουσιαστικά την επιχείρηση εκένωσης, στις 20 Φλεβάρι πραγματοποιείται η οριστική συνάντηση ανάμεσα στους καταληψίες και το Δημοτικό Συμβούλιο, κατά την οποία οι καταληψίες αρνούνται και πάλι την πρόταση αγοράς νέου σπιτιού, ενώ οι πολιτικοί απορρίπτουν τις απαιτήσεις των καταληψιών. Με την κατάρρευση των διαπραγματεύσεων, η επικείμενη εκένωση ήταν πια ζήτημα χρόνου. Κατά την εκένωση του κτηρίου, συλλαμβάνονται 36 άτομα που βρίσκονται μέσα και γύρω από το σπίτι, ενώ δημιουργείται αστυνομικός κλειός σε ακτίνα 50 μέτρων από την κατάληψη, αποκλείοντας κάθε πρόσβαση. Από τις πρώτες στιγμές της εκένωσης, αναρχικοί, αντιεξουσιαστές, αυτόνομοι, νεολαίοι, ντόπιοι και διεθνείς αλληλέγγυοι βγαίνουν στους δρόμους της Κοπενχάγης εκφράζοντας την οργή τους απέναντι στην επιθετικότητα της κερδοσκοπίας και της καταστολής. Απέναντι στην επίθεση σε έναν ελεύθερο χώρο συνάντησης, ζήμωσης, πολιτικής και πολιτιστικής έκφρασης που για 24 χρόνια αποτέλεσε ζωντανό σημείο αναφοράς για τα πιο ανήσυχα και ανυπότακτα στοιχεία της πόλης. Συγκεντρώσεις, στήσιμο οδοφραγμάτων, συγκρούσεις με την αστυνομία από εκατοντάδες ανθρώπους τόσο στην αποκλεισμένη περιοχή γύρω από την κατάληψη όσο και σε ολόκληρη την Κοπενχάγη συνθέτουν την ατμόσφαιρα εξέγερσης που άρχισε να επικρατεί στην πόλη αμέσως μετά την εκένωση του σπιτιού. Μια μέρα μόλις πριν την εκένωση, στις 28 Φλεβάρι, οι καταληψίες απευθύνουν διεθνές μήνυμα για εγρήγορση των αλληλέγγυων απέναντι σε επαπειλούμενο κατασταλτικό χτύπημα του σπιτιού. Διεθνής ανακοίνωση από το Ungdomshusset. Παραμένουμε δυνατοί και με το ηθικό ψηλά παρά τις πιέσεις της τρέχουσας κατάστασης. Οι πολιτικές διαπραγματεύσεις κατέρευσαν τη στιγμή που το Δημοτικό Συμβούλιο αρνήθηκε τις απαιτήσεις μας και εμείς απορρίψαμε τη θλιβερή προσφορά τους. Τους τελευταίους μήνες έχει εκφραστεί μια αστήρευτη δύναμη και το επίπεδο δραστηριοποίησης μέσα και γύρω από το σπίτι δεν έχει υπάρξει ποτέ τόσο υψηλό όσο τώρα. Αυτό οφείλεται στη μαζική, τοπική και διεθνή υποστήριξη που λάβαμε. Οι καρδιές μας ζεσταίνονται από τα νέα των δράσεων αλληλεγγύης στη Δανία, τη Ρωσία, τη Λιθουανία, την Πολωνία, την Ιαπωνία, την Αυστραλία, τον Καναδά, τη ΣΥΠΑ, τη Γερμανία, τη Σουηδία, τη Γαλλία, την Ελβετία, την Αυστρία, την Ελλάδα, την Ιρλανδία, την Αγγλία, την Ισπανία, την Νορβηγία, τη Φινλανδία, την Ολλανδία και αλλού. Απευθύνουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλες τις δράσεις που έγιναν από τόσους πολλούς. Εσείς είστε ο λόγος που το Ungdomshusset εξακολουθεί να υπάρχει σαν ενεργός, αυτόνομος, ελεύθερος χώρος. Ενώ οι διέξοδοι λιγοστεύουν, η εκένωση φαίνεται πιθανότερη από ποτέ. Γι' αυτό καλούμε τους φίλους μας να δράσουν τώρα, αλλά και όταν το Ungdomshusset εκενωθεί. Σας καλούμε να έρθετε στην Κοπενχάγη ή να δράσετε αλληλέγγυα στη δική σας πόλη. Κάντε σχέδια, ετοιμαστείτε, συνεχίστε την αντίσταση. Το Ungdomshusset θα μείνει. Η αστυνομία πνίγει την πόλη στα δακρυγόνα και προχωρά σε δεκάδες συλλήψεις, επιχειρώντας να αντιμετωπίσει την εκρηκτική αντίδραση των καταληψιών και των αλληλέγγυων, χωρίς όμως να τα καταφέρει.
There's no room for ideals in this mechanical place. Mechanical place. There has to be passion. A passion for living. Οι συγκρούσεις συνεχίζονται μέχρι αργά τη νύχτα και εξαπλώνονται σε μεγάλο μέρος της πόλης. Merry night, let us clink and drink one down to wonderful, wonderful Copenhagen, salty old queen of the sea. Once I sailed away, but I'm home today, singing Copenhagen, wonderful, wonderful Copenhagen for me. I sail up the Skagerrak and sail down the Kattegat, through the harbor and up to the quay, and there she stands waiting for me with a welcome so warm and so gay. Wonderful, wonderful Copenhagen. Wonderful Copenhagen, friendly old girl of the town. Neath her tavern light on this merry night, let us drink and drink one down to wonderful, wonderful Copenhagen, salty old queen of the sea. Once I sailed away, but I'm home today, singing Copenhagen, wonderful, wonderful Copenhagen for me. Τα γεγονότα της 1ης Μάρτη διαδέχονται σημαντικές στιγμές αγώνα στην Κοπενχάγη, όπως οι σφοδρές συγκρούσεις που ξεσπούν τα ξημερώματα του Σαββάτου 3 Μάρτη, όταν η αστυνομία επιτίθεται σε 1.500 διαδηλωτές, οι διαρκείς μαζικές διαδηλώσεις, με τελευταία αυτή του Σαββάτου 31 Μάρτη, με τη συμμετοχή 15.000 ατόμων, οι αλλεπάλληλες συγκεντρώσεις αλληλεγγύης στους συλληφθέντες έξω από τις φυλακές, αλλά και οι απόπειρες κατάληψης νέων κτηρίων που αντιμετωπίζονται άμεσα με εκένωση και συλλήψεις. Από την 1η Μάρτη, οι συλλήψεις ξεπέρασαν τις 850. Πέρα από τις συλλήψεις κατά τη διάρκεια συγκρούσεων, την καταστολή κινητοποιήσεων, καθώς και τις εισβολές σε χώρους που χρησιμεύουν ως σημεία αναφορά σε καταληψίες και αλληλέγγυους, η αστυνομία ενεργοποίησε έκτακτα μέτρα που ίσχυαν από τις 10 ως τις 19 Μάρτη, σύμφωνα με τα οποία πραγματοποιούνταν εντατικά στους δρόμους σωματικός έλεγχος σε όσους θεωρούνταν ύποπτοι. Στην Κοπενχάγη μεταφέρθηκαν αστυνομικοί από όλη τη χώρα,
ενώ οι αρχές της Ολλανδίας και της Σουηδίας συνέδραμαν στις επιχειρήσεις καταστολής, στέλνοντας αστυνομικά οχήματα. Το πρωί της Δευτέρας, 5 Μάρτη, ξεκινά ευνηδιαστικά η επιχείρηση κατεδάφισης του κτηρίου. Οι εργάτες που συμμετέχουν στην επιχείρηση έχουν καλυμμένα τα πρόσωπά τους, καθώς επίσης καλυμμένα είναι και τα διακριτικά των εταιριών στα οχήματα που χρησιμοποιούνται στις εργασίες. Παρά τα μέτρα προστασίας, ορισμένες από τις εταιρείες που συμμετέχουν στην επιχείρηση δέχονται επιθέσεις σε οχήματά τους. Κινητοποιήσεις αλληλεγγύης πραγματοποιούνται τόσο στη Δανία όσο και σε πολλά μέρη του κόσμου. Στις 9 Μάρτη, οι καταληψίες εκδίδουν ανακοίνωση με την υπογραφή το πλήρωμα του Ungdomshuset. Όλα άλλαξαν ριζικά. Μια τρομακτική ομορφιά γεννιέται. Φίλοι εδώ και στο εξωτερικό, είμαστε ακόμα εδώ και είμαστε πιο δυνατοί από ποτέ. Την 1η Μάρτη 2007, ύστερα από μακροχρόνια και σκληρή αντίσταση, το Ungdomshuset της οδού Jagtvej 69 τελικά εκενώθηκε σε μια από τις μεγαλύτερες και πιο οργανωμένες αστυνομικές επιχειρήσεις στην ιστορία της Κοπενχάγης. Ήταν μια επίθεση σε ένα από τα σημαντικότερα αυτόνομα πολιτιστικά κέντρα στην Ευρώπη και παντού. Για μια περίπου ώρα, οι φίλοι μας πάλεψαν με την αστυνομία και τις μπουλντόζες με ό,τι μέσο διέθεταν. Άλλη μία νίκη, άλλο ένα δείγμα περιφρόνησης στη δανική αστυνομία και το κράτος που πίστευαν ότι θα μας πέταγαν έξω σε 4 λεπτά. Ο θυμός, η οργή και η αγανάκτηση εκφράστηκαν μέσα από ένα κύμα αλληλεγγύης και αντίστασης που δεν περιορίστηκε στους δρόμους του Νόρεμπρο. Η Κοπενχάγη φλέγεται και οι σιρήνες δεν έχουν ακόμα σταματήσει να ηχούν. Είναι απεριόριστη η εγκάρδια ευγνωμοσύνη για τους φίλους μας σε όλο τον κόσμο που με την αποφασιστική αλληλεγγύη τους και τις εκφράσεις συμπαράστασης συνεχίζουν να μας εμπνέουν. Τα αιτήματά μας για ένα σπίτι νεολαίας παραμένουν. Η φυσική και πολιτική πίεση που ασκείται από τη διεθνή συμπαράσταση είναι κομβικής σημασίας για την υπέρβαση των προσωπικών και κοινωνικών περιορισμών και σχέσεων. Έχοντας αυτά στο μυαλό μας, σας καλούμε να βρεθείτε για μια ακόμα φορά στους δρόμους της Κοπενχάγης. Και εσάς που δεν μπορείτε να έρθετε, σας καλούμε να συμμετάσχετε σε δημιουργικές και μαχητικές δράσεις της πόλης σας, στις γειτονιές σας. Το μονοπόλιο του κράτους στην άσκηση φυσικής βίας και η αγριότητα του κοινωνικού ελέγχου από την αστυνομία είναι ορατά περισσότερο από ποτέ. Συλλήψεις στους δρόμους και σε σπίτια, οι οποίες οδήγησαν σε προφυλακίσεις και απελάσεις, έχουν γίνει καθημερινή πραγματικότητα. Λάθος τους. Η καταπίεση γεννά την αντίσταση. Μέσα από την ανάπτυξη της επικοινωνίας, της αυτενέργειας και τη δημιουργία δικτύων στεκόμαστε μαζί. Η οργή μας δεν κοπάζει. Δεν συγχωρούμε, δεν ξεχνάμε. Ο αγώνας συνεχίζεται.
Απέναντι στις κατασταλτικές επιχειρήσεις ενάντια στους κατηλημμένους χώρους αντίστασης και την προσπάθεια τρομοκράτησης όσων αντιστέκονται, ορθώνεται το ανυπότακτο πνεύμα της εξέγερσης και της αλληλεγγύης. Στην Αθήνα, στην Κοπενχάγη και παντού, στα πλαίσια του ευρύτερου αγώνα για έναν ελεύθερο κόσμο, χωρίς κράτη και αφεντικά, χωρίς καταπίεση και εκμετάλλευση, η μόνη προοπτική που αναγνωρίζουμε στους αυτοοργανωμένους συλλογικούς χώρους αντίστασης είναι αυτή της εξάπλωσής τους.